Ρεμούσαν από την πρώτη μέρα συνέχεια και είχαν μείνει σχεδόν μισή και δεν αντέχανε άλλο. Νύχτα πάνω στη νύχτα βαδίζανε ασταμάτητα, ένας πίσω από τον άλλο, ίδια τυφλή. Με κόπο ξεκολλώντας το ποδάρι από τη λάσπη, όπου φορές εκαταβούλιαζε ίσα με το γόνατο. Επειδή το πιο συχνά τραβούσαμε μπροστά να κερδίσουμε δρόμο, πριχού ξημερώσει και μας βάλουνε στόχο τα αερόπλα. Επειδή ο Θεός δεν κάτεχε από στόχους ή τέτοια, και όπως το είχε συνήθειο του, στην ίδια πάντοτε ώρα, ξυνάγαμε το φως. Το ότι ήμασταν σημά πολύ στα μέρη, όπου δεν έχει καθημερινές και σχόλες, μήτε αρρώστους και γερούς, μήτε φτωχούς, να, την άμμονα ωραία. Ύστερα και γιατί, ωραία, πιο συχνά, είχες μέσα στα σκοτεινά μου, που ανέβαιναν καυτές ακόμη από την πίσα του βυθού ή το θυλάφι. Ο Ιωή μάνα, ο Ιωή. Ήταν φορές που εσέρνανε μαζί τους και χμαρώνους, μόλις πιασμένους λίγες ώρες πριν, στα ξανασκοσέρα οι σοκολάτες. Όμως εμείς δεν είχαμε ότι κομμένα τα λιωφύρια πίσω μας και τα λίγα μουλάρια μας και εκείνα ανήμπορα μέσα στο χιόνι και στη γλιστράδα της Λασπουριάς. Τέλος, κάποια φορά φανήκανε μακριά οι καπνοί που ανέβαιναν μεριές μεριές και οι πρώτες στον ορίζοντα κόκκινες, λαμπερές.